Καλησπέρα σε όλους. Θέλω να πω κάτι που βλέπω συνέχεια στο fitness και πραγματικά κρατάει πολλούς ανθρώπους πίσω. Σταμάτα να αντιγράφεις την προπόνηση κάποιου άλλου ή κάποιας άλλης. Σταμάτα να βλέπεις έναν άνθρωπο στο γυμναστήριο ή στα social media να έχει ένα σώμα που θέλεις κι εσύ και να λες ακριβώς αυτό. Θα κάνω ό,τι κάνει και εκείνος. Γιατί αυτό που δεν βλέπεις είναι όλα αυτά που έχουν προηγηθεί. Δεν βλέπεις τα χρόνια προπόνησης, δεν βλέπεις τις αποτυχίες του, δεν βλέπεις τις αλλαγές που έκανε στην πορεία, δεν βλέπεις το σώμα του, τη γενετική του, την καθημερινότητά του και συνολικά τον τρόπο ζωής του. Το μόνο που βλέπεις είναι ένα αποτέλεσμα που προσπαθείς να αντιγράψεις τη διαδρομή χωρίς να ξέρεις αν είναι η δική σου. Και εδώ είναι που βρίσκεται το μεγαλύτερο σου λάθος. Νομίζεις πως το καλύτερο πράγμα είναι αυτό που έκανε κάποιος που πέτυχε. Όχι. Το καλύτερο πρόγραμμα είναι αυτό που μπορείς εσύ να εκτελέσεις σωστά. Να βελτιώσεις και να κρατήσεις για μεγάλο χρονικό διάστημα. Γιατί η πρόοδος δεν χτίζεται από το να κάνεις ό,τι κάνει κι άλλος. Άλλο να παίρνουμε μια ιδέα και άλλο να τη γράφουμε. Χτίζεται όταν καταλαβαίνεις το σώμα σου, όταν βελτιώνεις την τεχνική σου, ανεβάζεις σταδιακά την απόδοσή σου και το κυριότερο, και μένεις συνεπής ακόμα και όταν δεν βλέπεις αποτέλεσμα από τη μία μέρα στην άλλη. Και δεν γίνεται να δεις έτσι αποτέλεσμα από τη μία μέρα στην άλλη. Μην κυνηγάς το σώμα κάποιου άλλου. Χτίσει τη δική σου εκδοχή. Γιατί στο τέλος δεν κερδίζει αυτός που βρήκε το μαγικό πρόγραμμα. Δεν υπάρχει τέτοιο πρόγραμμα φυσικά. Κερδίζει αυτός που έμεινε για αρκετό καιρό για να δει τι μπορεί να κάνει και να καταφέρει το σώμα του. Αν χρειάζεσαι σωστή καθοδήγηση και εξατομικευμένο πρόγραμμα με βάση τις δικές σου προσωπικές ανάγκες, στείλε με ένα μήνυμα.